Μέτρηση. Προς τα έξω. Το σούτ κόντραρε του Φουστέρ πάνω στα σώματα. Δεύτερο σούτ 1-0. Πριν συμπληρωθούν 2. Έχω την εντύπωση, Νίκο Γαβαλά, ότι πρέπει να είναι δουλεμένη η φάση με την εκτέλεση του η Παγάσα προς τα έξω στο ύψος της περιοχής στο κόρνερ. Τέτοιες κομπίνες έχουν δουλευτεί, είναι η αλήθεια, στη διάρκεια των προπονήσεων και κυρίως στο δεύτερο στάδιο, στο Έλβετο. Ο Σάρνερ εκτελεί χαμηλά, 1-1, ισοφαρίζει West Brom. Μπάλα πέρασε μέσα από το τείχος ο Φράγκο Κωνστάντσο. Κινήθηκε προς την πορεία της, αλλά δεν ήταν εύκολο να την εντοπίσει. Κοιτάξτε, πέρασε χαμηλά μέσα από το τείχος και κατέληξε στα δίχτυα του Ολυμπιακού. 1-1, η West Brom απαντά πάρα πολύ γρήγορα. Ο Μιραλάς στο σούτ διώχνει ο Ντάνιελς και πέναλτι. Κουτσάφτης. Εδώ είναι η φάση. Το σούτ του Μιραλάς και στη συνέχεια τρόπος με τον οποίο ο Σάρνερ έπεσε πάνω στον Δαβίδ Φουστέρ. Ο ίδιος ο Φουστέρ είναι εκείνος που αναλαμβάνει. Ο Φουστέρ εκτελεί 2-1. Ανέβηκε στην πρώτη θέση των σκόρερ σε ό,τι αφορά στα φιλικά του Ολυμπιακού. Και Νίκο Γαβαλά, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που αναφέρεις. Της άμυνας ο Μέλμπερκ και ο Αβραάμ Παπαδόπουλος είναι στο κέντρο αυτής. Ο Μοδέστο με τον Ιμπαγάσα, τα αμυντικά χαφ. Για να δούμε εδώ τον Τόμας να σουτάρει και να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ωραίο γκολ από τον Τόμας. Δείτε, συνέκλεινε, έκανε το σουτ. Κωνστάντσο δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Απέφυγε το Μέλμπερκ, πρόλαβε την προβολή του Παπαδόπουλου ο Τόμας. Ωραίο σουτ.